Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή «Η Υγεία μας σήμερα». Κοντά μας, κυρίες και κύριοι, έχουμε τον κύριο Πουλάκη, ο οποίος είναι οφθαλμίατρος και θα μιλήσουμε για τι άλλο, για προβλήματα που έχουν τα ματάκια μας. Καλησπέρα σας, γιατρέ μου. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ που είστε κοντά μας. Εμένα είναι μεγάλη μου χαρά. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Ποια είναι τα συχνότερα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε με την όρασή μας? Τα συχνότερα προβλήματα της εποχής μας με τα μάτια είναι οι διαφυλαστικές ανομαλίες. Μιλάμε για μάτια τα οποία είναι υγιή, όμως δεν εστιάζουν σωστά. Γνωστές είναι η μοιοπία, η υπερμετροπία και ο αστιγματισμός. Μας ταλαιπωρούν αρκετά αυτά. Σαφέστατα, και μόνη λύση για αυτά τα θέματα είναι μέχρι τώρα ήταν τα γυαλιά. Βλέπουμε στην οθόνη λοιπόν τις ανομαλίες που έχουν τα μάτια μας και πώς η κάθε μία δείχνει πώς εστιάζεται το αντικείμενο, δεν είναι? Το πρόβλημα του ματιού μας. Ακριβώς. Στη μοιοπία βλέπουμε ότι το αντικείμενο προσήλωσης δεν εστιάζεται στον αμφιβληστροειδή, αλλά μπροστά. Μάλιστα. Στην υπερμετροπία πίσω από τον αμφιβληστροειδή. Και στον αστιγματισμό είναι αλλοιωμένο. Εστιάζεται μέσα στον αμφιβληστροειδή, αλλά είναι αλλοιωμένο. Άρα λοιπόν οι ανομαλίες είναι γιατί δεν εστιάζουμε σωστά. Βεβαίως. Και γιατί το αντικείμενο το οποίο βλέπουμε δεν είναι στη σωστή του θέση ή στη σωστή του μορφή. Βεβαίως. Ωραία. Να προχωρήσουμε ή έχετε να μας πείτε κάτι πάνω σε αυτό? Η λύση για αυτά τα θέματα όλοι γνωρίζουμε ότι είναι τα γυαλιά. Εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Έτσι, η φακή επαφής, και πλέον μιλάμε και για το λέιζερ μοιοπίας. Προχωράει η τεχνολογία. Σαφέστατα. Εννοείται. Για να δούμε τώρα ποια είναι η συχνότητα των διαθλαστικών ανομαλιών, των παθήσεων δηλαδή, που αντιμετωπίζουμε και πόσο εμφανίζονται πιο συχνά ανάλογα την ηλικία μας ή τα προβλήματα που έχουμε. Αυτός ο πίνακας είναι πολύ χαρακτηριστικός. Βλέπουμε πλέον ότι τα προβλήματα θα είναι πολύ συχνά στην εποχή μας. Βλέπουμε ότι σε ηλικίες, στο γυμνάσιο ή σε ηλικία 20 ετών, ένα 25% των ανθρώπων φοράνε γυαλιά. Και στα 40 πλέον αυτό το ποσοστό ανεβαίνει στο 40%. Βέβαια, είναι μεγάλο βοήθημα το γυαλί, όμως υπάρχουν και τα προβλήματα από τη χρήση, η φθορά, το πρόβλημα το αισθητικό και η δυσκολία στο να αθληθεί κάποιος νέος που φορά γυαλιά. Οπότε πλέον... Θα δούμε πώς το διορθώνουμε αυτό, δεν είναι? Και πλέον χρησιμοποιούμε τους φακούς επαφής. Ωραία. Σε ποια ηλικία λοιπόν, ποια ηλικία είναι η ενδεδειγμένη να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε φακούς έτσι ώστε να είμαστε και πιο όμορφοι και να κάνουμε και τη δουλειά μας σωστά, να βλέπουμε σωστά? Η συνήθις ηλικία πλέον είναι τα 15 χρόνια. Πλέον τα παιδιά οριμάζουν νωρίτερα και οι απαιτήσεις και οι ανάγκες είναι τέτοιες όπου μπορούμε με προσοχή να φορέσουμε τους φακούς επαφής χωρίς περαιτέρω προβλήματα. Η αλήθεια είναι ότι κάποτε έκανα 2 ώρες να βάλω τον κάθε φακό. Μετά έφτασα στα 2 δευτερόλεπτα. Ναι, σαφέστατα, το επιμένουν ικά. Πάμε λοιπόν να μου πείτε ποια είναι τα θετικά και ποια τα αρνητικά των φακών επαφής. Σημαντικά. Το βασικό, ότι δεν τους περιορίζει, το οπτικό πεδίο δεν περιορίζεται λόγω του σκελετού των γυαλιών. Ο φακός επικεντρώνεται στον οφθαλμό και το σημαντικότερο είναι ότι πλέον μπορεί να αθληθεί ο νέος που έχει μοιοπία, που έχει υπερμετροπία, χωρίς κανένα περιορισμό. Βέβαια, πρέπει να χρησιμοποιεί προσεκτικά τους φακούς επαφής, γιατί απευθείας μπορεί να εμφανίσει τα διάφορα προβλήματα από τη χρήση των φακών επαφής. Βέβαια, δεν έχει μόνο ένα πράγμα τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σε αυτό. Σαφέστατα. Έτσι δεν είναι? Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο δεν είναι και η καθαριότητα των χεριών μας και η καθαριότητα των φακών μας? Αναντήρητα. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στη χρήση των φακών επαφής, γιατί αλλιώς θα εμφανιστούν διάφορες μολύνσεις, μπορεί να εμφανίσει κάποιος τυκτή κερατίτιδα, αλλεργική επιπεφικίτιδα, έλκος κερατοειδούς, κόκκινο μάτι, πολύ ερεθισμένο, μπορεί να συμβεί ακόμα και έγκαθμα από τη λαθασμένη χρήση του υγρού καθαρισμού. Ναι. Σαφέστατα. Και πολλά άτομα έχουν... Συγγνώμη τώρα, δεν εξουδετερώνονται τα υγρά από κάποιες ώρες και μετά? Σαφέστατα, αλλά αν κάποιος ξεχαστεί και τα χρησιμοποιήσει νωρίτερα, θα το αντιμετωπίσει αυτό. Βέβαια. Με αποτέλεσμα να μην μπορέσει για ένα διάστημα να φορέσει φακούς επαφής, να πάρει αγωγή για να επανέλθει το μάτι του στην φυσιολογική κατάσταση. Ωραία, και σωστή έκπληξη με φυσιολογικό ορό, φαντάζομαι. Σαφέστατα. Ή με το υγρό καθαρισμού, το προτινόμενο. Πάμε λοιπόν τώρα να πούμε, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να ησυχάσει από αυτό. Είτε το λένε γυαλί, είτε το λένε φακό επαφής. Και θέλει να κάνει κάποιο λέιζερ. Ποιος είναι ο κατάλληλος υποψήφιος γι' αυτό? Τι προϋποθέσεις πρέπει να έχει?
Κατάλληλος υποψήφιος είναι οποιοσδήποτε έχει μοιοπία, αλλά πρέπει να πληρεί κάποιες προϋποθέσεις. Βλέπουμε ηλικία, λοιπόν εδώ. Λοιπόν, μπράβο. Προϋποθέσεις ηλικίας. 18-19 ετών τουλάχιστον, με σταθερή συνταγή για 1 χρόνο. Πρέπει οι οφθαλμοί να είναι υγιείς, τα δάκρυα σε ικανοποιητική κατάσταση. Ο κερατοειδής στον οποίο θα γίνει το λέιζερ πρέπει να είναι υγιής, να μην υπάρχουν λες, να μην υπάρχει κάποια φλεγμονή. Δεν πρέπει να γίνει λέιζερ σε μια γυναίκα η οποία είναι εγκυμονούσα ή όταν θυλάζει. Και επιπλέον δεν πρέπει οι οφθαλμοί να υπάρχουν προβλήματα όπως ο καταράκτης, το γλαύκομα, ο κερατόκονος και κάποιες άλλες συστηματικές παθήσεις. Και ένας διαβητικός μπορεί να κάνει λέιζερ, αρκεί να είναι καλά ρυθμισμένος. Να το ξαναπούμε. Να είναι πολύ καλά ρυθμισμένος. Αυτό. Όταν ένας που έχει ζαχαρόδι διαβήτη, κυρίες και κύριοι, και θέλει να κάνει ένα λέιζερ, τι γλυκοζηλιωμένη πρέπει να έχει? Πρέπει να είναι χαμηλή, πρέπει να είναι κάτω το 7. Αυτό Ωραία. σημαίνει ότι είναι καλά ρυθμισμένος και με πολύ προσοχή, έτσι, και συνεργασία με τον γιατρό του θα έχει το ποθούμενο αποτέλεσμα. Πάντα με συνεργασία με τον γιατρό. Και πάμε να πούμε τώρα λοιπόν για τα είδη του λέιζερ που μπορούμε να κάνουμε για τη μοιοπία. Είναι 2 οι βασικές μέθοδοι. Είναι το LASIK και το PRK. Το LASIK είναι η δημοφιλέστερη μέθοδος με την οποία έχουμε το άμεσο αποτέλεσμα. Κατά την οποία δημιουργούμε ένα κρυμνό με τη βοήθεια είτε του femtolaser είτε με τη βοήθεια του μηχανικού κερατόμου. Εδώ βλέπουμε την εφαρμογή του suction ring. Το δαχτυλίδι επαφής, λοιπόν, πάει κάτι και ακουμπάει στο ματάκι μας εφαρμόζεται το femtol second laser, το οποίο διασπά, δημιουργεί ένα κρυμνό. Μια φλούδα σε εισαγωγικά, την οποία θα την ανασηκώσουμε. Ωραία. Την ανασηκώνουμε και εκεί γίνεται η εφαρμογή του λέιζερ. Κάτι σαν lifting ματιού δηλαδή, στην ουσία. Κάτι τέτοιο. Στην ουσία σμιλεύουμε την επιφάνεια του ματιού και έτσι διορθώνουμε τη μοιοπία, τον αστιγματισμό, την υπερμετροπία. Ρίχνουμε 2 σταγόνες ορού και μετά επάνω τοποθετούμε τον κρυμνό αυτό στη θέση του. Το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι έχει άμεσο αποτέλεσμα. Την ίδια μέρα βλέπει τέλεια ο ασθενής και δεν έχει καθόλου ενοχλήσεις. Γιατί η πληγή αυτή επουλώνεται άμεσα. Ωραία. Θέλω να μου πείτε αν η μέθοδος αυτή είναι ασφαλής και τι προβλήματα ή μειονεκτήματα μπορεί να έχει. Και πόσο μόνιμο είναι το αποτέλεσμα. Η μέθοδος πλέον αυτή είναι ασφαλής. Έχουμε την έγκριση του FDA των ΗΠΑ. Είναι η Διεύθυνση Τροφίμων και Φαρμάκων που είναι πολύ αυστηρή όσο γνωρίζουμε. Το αποτέλεσμα είναι μόνιμο. Πλέον με την τελευταία τεχνολογία δεν έχουμε υποτροπές, εκτός από τις ειδικές περιπτώσεις ατόμων που έχουν κακοήθη ή εκφυλιστική μοιοπία, που αυτοί ούτως ή άλλως και στα 30 τους και στα 40 τους θα αυξήσουν τη μοιοπία τους, θα εμφανίσουν αύξηση της μοιοπίας. Όμως το αποτέλεσμα είναι άριστο πλέον. Και κάτι που ενδιαφέρει όλους, όποιος κάνει οτιδήποτε, είναι επώδυνη η επέμβαση αυτή? Ο ασθενής ενοχλείται? Καθόλου, κατά τη διάρκεια της επέμβασης έχει μια ελαφρά ενόχληση τις πρώτες 2 ώρες και μετά τέλος. Είναι πολύ άνετο, έχει άμεσο αποτέλεσμα και σαφέστατα την επόμενη μέρα μπορεί να πάει στη δουλειά του. Αυτό είναι σημαντικό. Πόσο γρήγορα μπορεί ο ασθενής να επιστρέψει στις δραστηριότητες του? Ειδικά αν η δουλειά του είναι δουλειά γραφείου, την επόμενη μέρα μπορεί να επιστρέψει άμεσα στις δραστηριότητες. Αν όμως η δουλειά του έχει σχέση με άρση βαρών, με πίεση, εκεί πρέπει να κάνει υπομονή 1-2 εβδομάδες. Ωραία. Και πάμε τώρα να ρωτήσω και μια τελευταία ερώτηση. Κάποιος που έχει πολύ ψηλή μοιοπία, τι πρέπει να κάνει και αν μπορεί να κάνει αυτές τα λέιζερ? Όταν μιλάμε για μοιοπία άνω των 10 βαθμών. Να κλείσουμε με αυτό. Άνω των 10 βαθμών ή αστιγματισμό άνω των 6 βαθμών. Υπάρχουν οι ενδοφθάλμιες επεμβάσεις, κατά τις οποίες ενθέτουμε ένα φακό επιπλέον για να διορθώσει το πρόβλημα. Είτε είναι φακός προστίου θαλάμου, είτε ειρηνική στήριξης, όπως βλέπουμε εδώ, είτε οπιστίου θαλάμου. Ή το clear lens extraction, δηλαδή μια επέμβαση καταράκτη, όπου βάζουμε ένα φακό και λύνουμε το πρόβλημα για πάντα. Απλά θέλει λίγο παραπάνω προσοχή, είναι λίγο πιο απαιτητική η μέθοδος αυτή και μεγαλύτερη παρακολούθηση σε σύγκριση με το λέιζερ. Ωραία λοιπόν. Προσέχουμε για να έχουμε και για να βλέπουμε. Έτσι δεν είναι? Εννοείται. Πάντα. Γιατρέ μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Και εγώ σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε να με προσκαλέσατε.